Κατά τη διάρκεια του πρώτου χειμώνα της ναζιστικής κατοχής, μια λετονική πόλη λιμάνι αποτέλεσε το θέατρο ενός από τα πιο συστηματικά εγκλήματα του Ολοκαυτώματος. Μέσα σε μόλις 3 ημέρες, χιλιάδες άμαχοι εξαφανίστηκαν για πάντα σε μια παράκτια περιοχή που μετατράπηκε σε στρατόπεδο εξόντωσης. Αυτό που συνέβη στη Λιέπαγια δεν ήταν μια υπερβολή πολέμου ή ένα ξέσπασμα αυθόρμητης βίας. Ήταν μια συντονισμένη επιχείρηση μεταξύ των δυνάμεων του Ράιχ και των τοπικών συνεργατών, που εκτελέστηκε με γραφειοκρατική ακρίβεια και ήταν εμπνευσμένη από ιδεολογίες. Όλα ήταν σχεδιασμένα. Όλα καταγράφηκαν. Γιατί επιλέχθηκε αυτή η πόλη για το πείραμα? Ποιος ήταν ο ρόλος των κατοίκων της? Και γιατί, παρά την εξαντλητική τεκμηρίωση, σχεδόν κανείς σήμερα δεν γνωρίζει τι συνέβη σε αυτούς τους αμόλοφους. Κατοχή στη Λετονία. Η άφιξη της τρομοκρατίας του Ράιχ. Στις 22 Ιουνίου 1941, καθώς το πρώτο φως της αυγής φώτιζε τα σύνορα του Ράιχ, περισσότεροι από 3 εκατομμύρια Γερμανοί στρατιώτες πέρασαν σε σοβιετικό έδαφος. Η επιχείρηση Μπαρμπαρόσα ήταν η υλοποίηση ενός φιλετικού οράματος που θα χώριζε την Ευρώπη σε αφέντες και σκλάβους. Σε αυτή την παλήρια χάλιβα που εκτινόταν από τη Βαλτική μέχρι τη Μαύρη Θάλασσα, ένα μικρό έθνος θα γινόταν πεδίο δοκιμών για γενοκτονία, η Λετονία. Η γεωγραφία είχε καταδικάσει τη Λετονία να γίνει ένα ιστορικό σταυροδρόμι. Για 8 αιώνες, αυτή η περιοχή γνώρισε μόνο ξένη κυριαρχία, τεύτονες υπότες, Γερμανούς βαρώνους, Ρώσους τσάρους, Σοβιετικούς επίτροποι. Κάθε κατοχή άφησε σημάδια που οι Γερμανοί εκμεταλλεύτηκαν με χειρουργική ακρίβεια. Η Σοβιετική κατοχή του 1940 ήταν ιδιαίτερα τραυματική. Μέσα σε μία μόνο νύχτα του Ιουνίου, περισσότεροι από 15.000 Λετονοί απελάθηκαν στη Σιβηρία με βαγόνια μεταφοράς ζώων. Η πνευματική ελίτ, οι στρατιωτικοί αξιωματικοί και οι επιχειρηματίες εξαφανίστηκαν πρώτοι. Τα αρχεία της Νικαβιδή αποκάλυψαν μια στρατηγική κοινωνικού αποκεφαλισμού που εξάλειψε πυρήνες οργανωμένης αντίστασης. Αυτή η πολιτική είχε δημιουργήσει ένα κενό ηγεσίας, το οποίο οι Γερμανοί κάλυψαν αμέσως με προηγουμένως περιθωριοποιημένους συνεργάτες. Μέλη ριζοσπαστικών εθνικιστικών οργανώσεων, που διώχθηκαν τόσο από τον Ουλμάνης όσο και από τους Σοβιετικούς, βρήκαν ξαφνικά ευκαιρίες για εξουσία που τους είχαν στερηθεί για δεκαετίες. Ο λετονικός αντισημιτισμός είχε σύνθετες ρίζες που εκτείνονταν πολύ πέρα από τις απλές θρησκευτικές προκαταλήψεις. Κατά τη διάρκεια του 19ου αιώνα, οι τσαρικές πολιτικές είχαν δημιουργήσει τεχνητό οικονομικό ανταγωνισμό μεταξύ Εβραίων εμπόρων και Λετονών τεχνητών. Ο οικονομικός εξυγχρονισμός του 20ου αιώνα ενέτεινε αυτές τις εντάσεις, καθώς οι εβραϊκές οικογένειες ευημερούσαν σε τομείς που παραδοσιακά θεωρούνταν λετονικοί: το εμπόριο, τις τράπεζες και τα ελεύθερα επαγγέλματα. Η οργάνωση Per Contrasts, Σταυρός της Κεραυνοβόλας, ήταν το κύριο όχημα αυτού του πολιτικού αντισημιτισμού. Ιδρύθηκε το 1933 από τον Γκούσταβ Τσέλμινς, αφού μελέτησε προσωπικά το ναζιστικό μοντέλο στη Γερμανία και προώθησε έναν εθνικισμό που ξεπερνούσε τον πατριωτισμό και στρεφόταν προς τον βιολογικό ρατσισμό. Οι αρχές της περιελάμβαναν θεωρίες περί λετονικής φιλετικής καθαρότητας που κατέτασαν τους Εβραίους ως ασύμβατους με την εθνική ταυτότητα. Αν και απαγορεύτηκε το 1934 από το αυταρχικό καθεστώς του Κάρλης Ουλμάνης, ο Σταυρός του Κεραυνού διατήρησε παράνομα δίκτυα που ενισχύθηκαν κατά τη διάρκεια των σοβιετικών διώξεων. Τα μέλη του ανέπτυξαν μια συνωμοτική νοοτροπία που τα προετοίμαζε ψυχολογικά να συνεργαστούν με οποιαδήποτε αντισοβιετική δύναμη ανεξάρτητα από τις ηθικές συνέπειες. Κατά τη διάρκεια του έτους της Σοβιετικής κατοχής, αυτοί οι ριζοσπαστικοί εθνικιστές είχαν παρατηρήσει πως ορισμένοι Εβραίοι αξιωματούχοι κατήχαν θέσεις στην κομμουνιστική διοίκηση. Αυτή η παρατήρηση, που μεγεθύνθηκε από την προπαγάνδα και την δυσαρέσκεια, έγινε η ιδεολογική βάση για μεταγενέστερη συνεργασία με τους Ναζί. Η εξίσωση ήταν απλή αλλά καταστροφική. Εβραίοι ίσοι με κομμουνιστές, ίσοι με εχθρούς της Λετονίας. Η λετονική βοηθητική αστυνομία δεν ήταν μια αυτοσχέδια δημιουργία, αλλά μια εφαρμογή ενός τυποποιημένου μοντέλου που σχεδίασε ο Χάινριχ Χίμλερ για τα κατεχόμενα ανατολικά εδάφη. Στη Λετονία,
Αυτή η παραστρατιωτική δύναμη στρατολογήθηκε ειδικά από δημογραφικά στοιχεία που συνδύαζαν παράπονα κατά των Σοβιετικών με μια προδιάθεση για βία, πρώην στρατιώτες ταπεινωμένοι από την ήττα, νέοι χωρίς οικονομικές προοπτικές και αγροτικοί πληθυσμοί που αγανακτούσαν με την αστική εβραϊκή ευημερία. Η εκπαίδευση ήταν εκπληκτικά εξελιγμένη. Οι Γερμανοί εκπαιδευτές δεν περιορίστηκαν σε τεχνικές σύλληψεις. Δίδαξαν ολόκληρα μαθήματα φιλετικής επιστήμης που δικαιολογούσαν τη βία ως βιολογική αναγκαιότητα. Οι νεοσύλλεκτοι μάθαιναν να αναγνωρίζουν φιλετικά χαρακτηριστικά, να ταξινομούν τους πληθυσμούς σύμφωνα με τις ναζιστικές ιεραρχίες και να θεωρούν την εξόντωση ως κοινωνική υγιεινή απαραίτητη για την εθνική επιβίωση. Τα κίνητρα είχαν σχεδιαστεί προσεκτικά για να μεγιστοποιήσουν την εθελοντική συμμετοχή. Τα μέλη λάμβαναν τακτικούς μισθούς σε μια εποχή που η πλειοψηφία του πληθυσμού αντιμετώπιζε σοβαρές οικονομικές δυσκολίες. Είχαν προνομιακή πρόσβαση σε κατασχεμένες εβραϊκές περιουσίες. Οι οικογένειες λάμβαναν επιπλέον μερίδες τροφίμων και καλύτερες επιταγμένες κατοικίες. Για πολλούς νέους Λετονούς της υπαίθρου, η ένταξη στην βοηθητική αστυνομία αντιπροσώπευε τη μόνη ρεαλιστική ευκαιρία για κοινωνική κινητικότητα σε μια κατεστραμμένη οικονομία του πολέμου. Οι εκστρατείες στρατολόγησης χρησιμοποιούσαν προπαγάνδα που συνέδεε συγκεκριμένα τοπικά παράπονα με την ναζιστική ιδεολογία με προσωπικά πιστικούς τρόπους. Οι αφίσες περιλάμβαναν φωτογραφίες Λετονών που είχαν απελαθεί στη Σιβηρία μαζί με πορτρέτα σοβιετικών αξιωματούχων εβραϊκής καταγωγής, δημιουργώντας οπτικές αφηγήσεις που υποδήλωναν άμεση αιτιώδη συνάφεια όπου υπήρχε μόνο αιτιώδη συσχέτιση. Οι λουθυρανικές εκκλησίες έπαιξαν έναν διφορούμενο αλλά σημαντικό ρόλο στην νομιμοποίηση της ναζιστικής κατοχής. Αρκετοί εξέχοντες κληρικοί ενσωμάτωσαν αντισημιτικά θέματα στα κυριακάτικα κηρύγματα, παρουσιάζοντας την άφιξη των Γερμανών ως θεϊκή παρέμβαση εναντίον των εχθρών του Χριστού. Αυτή η θρησκευτική κύρωση παρήχε κρίσιμη ηθική κάλυψη σε όσους μπορεί να δίσταζαν να συμμετάσχουν ενεργά στις διώξεις. Τα πρώτα πογκρόμ οργανώθηκαν ώστε να φαίνονται αυθόρμητα, αλλά ακολούθησαν προσεκτικά σχεδιασμένα σενάρια. Μέλη του Thunder Cross ενήργησαν ως υποκινητές, ξεκινώντας αντιπαραθέσεις που γρήγορα εξαπλώθηκαν σε μεγαλύτερα πλήθη. Η φαινομενικά λαϊκή βία παρήχε δικαιολογία για πιο εκτεταμένα κατασταλτικά μέτρα. Η γερμανική στρατηγική στη Λετονία ενσάρκωσε τέλεια την ναζιστική αρχή ότι όπου οι λαοί μισούν ο ένας τον άλλον, η γερμανική ειρήνη θα είναι πιο ασφαλής. Αντί να επιβάλλουν μίσος από πάνω, οι Γερμανοί ενέτειναν τις υπάρχουσες εντάσεις, τις δικαιολόγησαν ιδεολογικά και παρήχαν οργανωτικά εργαλεία για τη βίαιη έκφρασή τους. Μέχρι το φθινόπωρο του 1941, ο μηχανισμός συνεργασίας ήταν πλήρως λειτουργικός. Χιλιάδες Λετονοί είχαν ενσωματωθεί ενεργά στο ναζιστικό κατασταλτικό σύστημα. Χιλιάδες άλλοι είχαν ψυχολογικά προετοιμαστεί να ανέχονται ή να χειροκροτούν τη βία εναντίον πρώην Εβραίων γειτόνων. Ο κοινωνικός μετασχηματισμός που επιτεύχθηκε σε λίγους μήνες ήταν βαθύς και μη αναστρέψιμος. Στη δυτική ακτή της χώρας, μια πόλη λιμάνι που ονομάζεται Λιέπαγια είχε επιλεγεί ως πεδίο δοκιμών για αυτά τα θεωρητικά πλαίσια συνεργασίας και γενοκτονίας. Αυτό που συνέβη εκεί θα έδειχνε τόσο την αποτελεσματικότητα των ναζιστικών οργανωτικών μεθόδων, όσο και την καταστροφική αποτελεσματικότητα της τοπικής συνεργασίας στην εφαρμογή μαζικών δολοφονιών. Η Λιεπάγια υπό το Ράιχ μετασχηματισμός μιας κοινωνίας. Η στρατηγική σημασία της Λιέπαγια για τη Βέρμαχτ ξεπερνούσε τα καθαρά στρατιωτικά ζητήματα. Με το λιμάνι βαθέων υδάτων και το σύμπλεγμα παράκτιων οχυρώσεων, η πόλη έλεγχε την πρόσβαση στη Βόρεια Βαλτική θάλασσα και απειλούσε τις θαλάσσιες οδούς προς το Λένινγκραντ. Αλλά για τα SS και τον ναζιστικό διοικητικό μηχανισμό, η Λιέπαγια αντιπροσώπευε κάτι πιο πολύτιμο. Ένα αστικό εργαστήριο όπου οι τεχνικές φιλετικής αναδιοργάνωσης μπορούσαν να τελειοποιηθούν πριν εφαρμοστούν σε μεγαλύτερες περιοχές. Η μάχη για την κατάληψη της Λιέπαγια ήταν απροσδόκητα δαπανηρή. Η 67η Σοβιετική μεραρχία τυφεκιοφόρων και τα ναυτικά στοιχεία του στόλου της Βαλτικής
πρόβαλαν αντίσταση που παρέτεινε την πολιορκία για σχεδόν μια εβδομάδα. Οι σοβιετικοί μηχανικοί είχαν πλημμυρίσει αμυντικές θέσεις, είχαν ναρκοθετήσει οδούς πρόσβασης και είχαν καταστρέψει βασικές υποδομές πριν από την τελική τους αποχώρηση. Ο πληθυσμός της Λιέπαγια, περίπου 60.000 κατοίκων, αντανακλούσε αιώνες πολυπλοκότητας της Βαλτικής. Οι Λετονοί αποτελούσαν το 55% διαιρεμένοι εσωτερικά, ανάλογα με την τάξη, την εκπαίδευση και τις πολιτικές πεποιθήσεις. Οι Ρώσοι αποτελούσαν το 20%, κυρίως βιομηχανικούς και λιμενεργάτες. Οι Γερμανοί της Βαλτικής, περίπου το 12%, κυριαρχούσαν στον εμπορικό και επαγγελματικό τομέα. Οι Εβραίοι, το 11% του πληθυσμού, κατήχαν εξέχουσα θέση στο λιανικό εμπόριο, τις εξαγωγές ξυλίας και τα πολιτιστικά ιδρύματα. Η εβραϊκή κοινότητα στη Λιέπαγια είχε επιτύχει αξιοσημείωτη ευημερία και πολιτιστική ανάπτυξη κατά την περίοδο του Μεσοπολέμου. Εταιρείες ξυλίας εβραϊκής ιδιοκτησίας απασχολούσαν εκατοντάδες Λετονούς εργάτες και εξήγαγαν προϊόντα σε όλη τη Βόρεια Ευρώπη. Οι εβραϊκές τράπεζες χρηματοδοτούσαν τόσο Λετονούς αγρότες όσο και γερμανικές επιχειρήσεις της Βαλτικής. Το εβραϊκό θέατρο παρουσίαζε έργα στα Γίνντις που προσέλκυαν κοινό από όλη την περιοχή. Αυτή η σχετική ευημερία, ωστόσο, είχε προκαλέσει δυσαρέσκεια σε τμήματα του λετονικού πληθυσμού που αντιμετώπιζαν οικονομικές δυσκολίες. Η μεγάλη ύφεση είχε επηρεάσει ιδιαίτερα τους μικρούς Λετονούς εμπόρους και τεχνίτες που ανταγωνίζονταν άμεσα τις εβραϊκές επιχειρήσεις με καλύτερη κεφαλαιοποίηση. Η ναζιστική διοικητική δομή στη Λιέπαγια συνδύαζε τον άμεσο γερμανικό έλεγχο με την εποπτευόμενη τοπική συνεργασία. Η Κομμανταντούρ, που είχε εγκατασταθεί στο πρώην Δημαρχείο, συμβόλιζε την αντικατάσταση της πολιτικής εξουσίας με στρατιωτική κατοχή. Από εκεί, οι Γερμανοί αξιωματούχοι συντόνιζαν όχι μόνο τις στρατιωτικές επιχειρήσεις, αλλά και την οικονομική αναδιοργάνωση, τις προπαγανδιστικές εκστρατείες και τις δραστηριότητες εξόντωσης. Η δημιουργία ενός Δημοτικού Συμβουλίου που αποτελούνταν αποκλειστικά από Λετονούς συνεργάτες παρήχε μια αίσθηση τοπικής αυτοδιοίκησης, διασφαλίζοντας παράλληλα την πλήρη υποταγή στις γερμανικές οδηγίες. Τα μέλη του Συμβουλίου επιλέχθηκαν όχι με βάση τη διοικητική τους ικανότητα, αλλά με βάση την ιδεολογική τους αξιοπιστία και επέδειξαν ενθουσιασμό για την εφαρμογή αντιεβραϊκών μέτρων. Μία από τις σημαντικότερες καινοτομίες στη Λιέπαγια ήταν η ανάπτυξη εξειδικευμένων μονάδων εντός της λετονικής βοηθητικής αστυνομίας, ειδικά εκπαιδευμένων για διάφορες πτυχές των αντιεβραϊκών διώξεων. Το τμήμα ερευνών ανέκρινε ύποπτα μέλη της αντίστασης. Το τμήμα κατά του σαμποτάζ έψαξε σπίτια για όπλα και απαγορευμένη λογοτεχνία. Οι επιδρομείς πραγματοποίησαν συλλήψεις, απελάσεις και εκτελέσεις. Αυτή η εξειδίκευση επέτρεψε την αποτελεσματικότερη εφαρμογή των διώξεων, κατανέμοντας παράλληλα το ψυχολογικό βάρος σε πολλαπλές μονάδες. Μεμονωμένοι αξιωματικοί μπορούσαν να ισχυριστούν ότι ακολουθούσαν εντολές μόνο στον συγκεκριμένο τομέα ευθύνης τους, ενώ το σωρευτικό αποτέλεσμα ήταν η ολοκληρωτική εξάλειψη της εβραϊκής κοινότητας. Οι επιχειρήσεις προπαγάνδας στη Λιέπαγια πέτυχαν πρωτοφανή πολυπλοκότητα, συνδυάζοντας ναζιστικές τεχνικές που αναπτύχθηκαν στη Γερμανία με βαθιά γνώση της τοπικής κοινωνικής δυναμικής. Γερμανοί ειδικοί μελέτησαν συγκεκριμένες εντάσεις εντός της λετονικής κοινωνίας και σχεδίασαν μηνύματα που απευθύνονταν σε διαφορετικές δημογραφικές ομάδες. Τα εκπαιδευτικά ιδρύματα μετασχηματίστηκαν αμέσως για να εξυπηρετήσουν τους ναζιστικούς ιδεολογικούς σκοπούς. Τα εβραϊκά σχολεία έκλεισαν οριστικά και τα κτίρια τους κατασχέθηκαν για στρατιωτική ή διοικητική χρήση. Τα λετονικά σχολεία άνοιξαν ξανά με τροποποιημένα προγράμματα σπουδών που περιελάμβαναν υποχρεωτική διδασκαλία στα γερμανικά, φιλετική εκπαίδευση και μια ξαναγραμμένη ιστορία που παρουσίαζε τους Εβραίους ως ιστορικούς εχθρούς του λετονικού έθνους. Η πολιτιστική ζωή υπέστη μια ολοκληρωμένη αναδιοργάνωση που εξάλειψε τις εβραϊκές επιρροές, προωθώντας παράλληλα αποκλειστικά γερμανικές και εθνοτικές λετονικές αξίες. Οι βιβλιοθήκες εκενώθηκαν από χιλιάδες βιβλία, τα οποία κάηκαν σε δημόσιες φωτιές που διοργανώθηκαν ως εορταστικές εκδηλώσεις της κοινότητας με συνοδεία λετονικής λαϊκής μουσικής.
Οι τοπικές εφημερίδες, που πλέον βρίσκονταν υπό ναζιστικό έλεγχο, δημοσίευαν καθημερινά άρθρα που παρουσίαζαν τους Εβραίους ως υπεύθυνους τόσο για την καπιταλιστική εκμετάλλευση όσο και για την κομμουνιστική τρομοκρατία. Αυτή η φαινομενικά αντιφατική προπαγάνδα είχε νόημα στο πλαίσιο της ναζιστικής λογικής που παρουσίαζε τον Ιουδαϊσμό ως μια καταστροφική δύναμη ικανή να διεισδύει σε οποιοδήποτε πολιτικό σύστημα. Χωρικός διαχωρισμός εφαρμόστηκε σταδιακά για να συνηθίσει ο πληθυσμός στον πλήρη αποκλεισμό των Εβραίων από τη δημόσια ζωή. Αρχικά, οι Εβραίοι αποκλείστηκαν από τα πάρκα και τις παραλίες. Αργότερα, αποκλείστηκαν από τα μέσα μαζικής μεταφοράς και τους απαγορεύτηκε η μετακίνηση σε κεντρικούς δρόμους κατά τη διάρκεια ορισμένων ωρών. Τέλος, περιορίστηκαν σε συγκεκριμένες γειτονιές με αυστηρά επιβαλλόμενες απαγορεύσεις κυκλοφορίας. Η οικονομική αριανοποίηση προχώρησε μέσα από μια γραφειοκρατική διαδικασία που διατηρούσε μια επίφαση νομιμότητας, ενώ παράλληλα διευκόλυνε την οργανωμένη κλοπή. Οι εβραϊκές επιχειρήσεις απογράφηκαν σχολαστικά, αξιολογήθηκαν σύμφωνα με αυθαίρετα κριτήρια και αναδιανεμήθηκαν μεταξύ Γερμανών αξιωματούχων και Λετονών συνεργατών σύμφωνα με μια ιεραρχία που επιβράβευε την πολιτική αφοσίωση έναντι της επιχειρηματικής ικανότητας. Το σοφρονιστικό σύστημα στη Λιέπαγια αναδιοργανώθηκε πλήρως για να εξυπηρετήσει γενοκτονικούς σκοπούς. Η κεντρική φυλακή, σχεδιασμένη για 200 κρατούμενους, μετατράπηκε σε κέντρο μαζικής κράτησης που κρατούσε τακτικά περισσότερους από 800 Εβραίους κρατούμενους εν αναμονή της απέλασης ή της εκτέλεσης. Οι συνθήκες ήταν σκόπιμα θανατηφόρες, έλλειψη θέρμανσης κατά τη διάρκεια του χειμώνα της Βαλτικής, ελάχιστες μερίδες τροφίμων και καμία ιατρική περίθαλψη για τους αρρώστους ή τους τραυματίες. Μέχρι τον Νοέμβριο του 1941 η Λιέπαγια είχε μεταμορφωθεί σε σημείο που να μην αναγνωρίζεται. Η πολυεθνική πόλη της Βαλτικής είχε γίνει ένα φιλετικά διαστρωματωμένο ναζιστικό διοικητικό κέντρο, όπου οι κοινωνικές σχέσεις, οι οικονομικές ευκαιρίες, ακόμη και η φυσική μετακίνηση καθορίζονταν εξ ολοκλήρου από φιλετικές ταξινομήσεις που επιβάλλονταν από πάνω, αλλά εφαρμόζονταν με ενθουσιασμό από κάτω. Πριν από τη φρίκη, η κοινωνική μηχανική που έθεσε τις βάσεις για τη σφαγή. Οι πρώτες δολοφονίες στη Λιέπαγια δεν ήταν παρορμητικές πράξεις στρατιωτών που είχαν κακοποιηθεί από τον πόλεμο. Ήταν υπολογισμένες επιχειρήσεις που ακολουθούσαν εγχειρίδια εξόντωσης που είχαν αναπτύξει ειδικοί σε θέματα γενοκτονίας. Στις 30 Ιουνίου 1941, μόλις 12 ώρες μετά τη λήξη των εχθροπραξιών, εξειδικευμένες μονάδες της Einsatzgruppe A ξεκίνησαν την ειρήνευση, εξαλείφοντας επιλεκτικά άτομα που θεωρούνταν ιδιαίτερα επικίνδυνα. Οι λίστες των θυμάτων είχαν καταρτιστεί εβδομάδες πριν από την εισβολή, χρησιμοποιώντας πληροφορίες που παρήχαν Λετονοί μετανάστες στη Γερμανία, πρώην μέλη του Σταυρού του Κεραυνού και συνεργάτες που έστελναν πληροφορίες από την αρχή της Σοβιετικής κατοχής. Αυτή η σχολαστική προετοιμασία απέδειξε ότι η εξόντωση δεν ήταν μια απρόβλεπτη συνέπεια του πολέμου, αλλά ένας προγραμματισμένος στόχος πριν από την ρήψη του πρώτου πυροβολισμού. Ο Δόκτωρ Μορντεκάι Κάουφμαν, επικεφαλής χειρουργός στο Δημοτικό Νοσοκομείο, συνελήφθη, ενώ εκτελούσε επίγουσα χειρουργική επέμβαση σε ένα παιδί που τραυματίστηκε κατά τη διάρκεια βομβαρδισμών. Η εξάλειψή του δεν οφειλόταν σε κομμουνιστικές συμπάθειες, αλλά στην ιδιότητά του ως φυσικού ηγέτη ικανού να οργανώνει δίκτυα παράνομης ιατρικής βοήθειας. Εκτελέστηκε στην αυλή του νοσοκομείου εκείνο το βράδυ, αναγκασμένος να παρακολουθήσει την καταστροφή των χειρουργικών του εργαλείων πριν πεθάνει. Τα πογκρόμ που ακολούθησαν ήταν πολιτικό θέατρο σχεδιασμένο να εμπλέξει ενεργά τον άμαχο πληθυσμό στη γενοκτονική διαδικασία. Στις 12 Ιουλίου, ένα πλήθος άνω των 1.000 ανθρώπων περικύκλωσε την ιστορική εβραϊκή συνοικία κατά τη διάρκεια μιας εθνικής γιορτής απελευθέρωσης που διήρκεσε από την αυγή μέχρι το Σούρουπο. Η συμμετοχή των πολιτών αποκάλυψε βαθιά αποθέματα δυσαρέσκειας που είχαν συγκρατηθεί από τους κοινωνικούς κανόνες των πολιτών εδώ και δεκαετίες. Η Χασάπης Μάρτα Κρούμινα, η οποία πουλούσε κρέας κοσέρ σε εβραϊκές οικογένειες για 20 χρόνια και γνώριζε από κοντά τις διατροφικές τους συνήθειες,
Ηγήθηκε προσωπικά της επίθεσης στο σπίτι των Ρόζενταλ, τους καλύτερους πελάτες της, φωνάζοντας προσβολές που φαινόταν να πηγάζουν από βαθιές πηγές κρυμμένου μίσους. Ο υποδηματοποιός Άουγκουστ Λιέπα, του οποίου το μαγαζί είχε χρηματοδοτηθεί με δάνειο από μια εβραϊκή τράπεζα, ηγήθηκε της καταστροφής της ίδιας τράπεζας, φροντίζοντας να κάψει όλα τα αρχεία χρεών πριν λαιλατήσει το θησαυροφυλάκιο. Η βία του υποκινούνταν τόσο ιδεολογικά όσο και ομά από οικονομικά κίνητρα. Η καταστροφή των συναγωγών έφτασε σε επίπεδα σαδιστικής επεξεργασίας που αποκάλυψαν συγκεκριμένο πολιτιστικό σχεδιασμό που στόχευε στην εξάλειψη όχι μόνο ζωών, αλλά και εβραϊκής θρησκευτικής μνήμης. Η Μεγάλη Χοροδιακή Συναγωγή, το πνευματικό κέντρο της κοινότητας για περισσότερο από έναν αιώνα, μετατράπηκε σε τόπο μαζικής δολοφονίας που είχε σχεδιαστεί για να συνδυάσει τη φυσική καταστροφή με τη μέγιστη πνευματική βεβήλωση. Στις 15 Ιουλίου, κατά τη διάρκεια των εσπερινών λειτουργιών του Σαββάτου, μέλη της βοηθητικής αστυνομίας απέκλεισαν όλες τις εξόδους προς το κτίριο, καθώς 80 πιστοί βρίσκονταν μέσα και τελούσαν προσευχές. Οι επιτιθέμενοι περιέλουσαν τους τοίχους με βενζίνη, ενώ ανάγκασαν τους Εβραίους να παραμείνουν στις θέσεις τους. Στη συνέχεια έβαλαν φωτιά στο κτίριο από πολλά σημεία ταυτόχρονα. Η ακουστική του κτιρίου ενίσχυσε τις κραυγές των παγιδευμένων θυμάτων, οι οποίες σκόπιμα πνίγονταν από τους λετονικούς εθνικιστικούς ύμνους που τραγουδούσε το πλήθος γύρω από τη συναγωγή. 26 άνθρωποι απανθρακώθηκαν μέχρι θανάτου, συμπεριλαμβανομένων 3 παιδιών κάτω των 10 ετών, των οποίων τα πτώματα βρέθηκαν αγκαλιάζοντας τις μητέρες τους. Πολύτιμα τελετουργικά αντικείμενα λαιλατήθηκαν πριν από την πυρκαγιά, σύμφωνα με μια προετοιμασμένη λίστα που υποδείκνυε συγκεκριμένη γνώση των εβραϊκών θρησκευτικών θησαυρών. Οι ιεροί πάπυροι της Τορά που επέζησαν από την πυρκαγιά ξετυλίχτηκαν και χρησιμοποιήθηκαν ως χαρτί περιτυλίγματος στην δημοτική αγορά, αναγκάζοντας τους Εβραίους αγοραστές να γίνουν μάρτυρες της βεβήλωσης των πιο ιερών τους κειμένων κατά τις καθημερινές αγορές τροφίμων. Η κεντρική φυλακή έγινε ένα πειραματικό εργαστήριο για τεχνικές βασανιστήριων που ξεπερνούσαν οτιδήποτε είχε παρατηρηθεί κατά τη διάρκεια της Σοβιετικής κατοχής. Οι Εβραίοι κρατούμενοι στιβάζονταν σε κελιά σχεδιασμένα για το 1/10 της πραγματικής κατοχής, με συνθήκες σκόπιμα σχεδιασμένες για να επιταχύνουν τον θάνατο από ασθένειες, υποσιτισμό ή απελπισία. Τα παιδιά έλαβαν εξειδικευμένη θεραπεία ειδικά σχεδιασμένη για να μεγιστοποιήσει την ψυχολογική ταλαιπωρία των γονιών τους. Απομακρύνθηκαν από τις οικογένειές τους και χρησιμοποιήθηκαν ως όργανα ψυχολογικών βασανιστήριων. Οι κραυγές τους κατά τη διάρκεια των ξυλοδαρμών χρησιμεύαν για να κάμψουν την αντίσταση των ενηλίκων που υποβάλλονταν σε ανακρίσεις σχετικά με υποτιθέμενες δραστηριότητες αντίστασης ή απόκρυψη πολύτιμων αντικειμένων. Η συνεργασία των πολιτών έφτασε σε επίπεδα που εξέπληξαν ακόμη και Γερμανούς παρατηρητές που είχαν εκπαιδευτεί στην εκμετάλλευση του τοπικού αντισημιτισμού σε άλλα κατεχόμενα εδάφη. Απλοί πολίτες προσφέρθηκαν εθελοντικά να συμμετάσχουν σε βασανιστήρια, να εντοπίσουν εβραϊκά κρυσφύγετα ή απλώς να παρακολουθήσουν ταπεινώσεις ως οικογενειακή ψυχαγωγία τα Σαββατοκύριακα. Ο δάσκαλος Γιάννης Μπέρζινς αποτέλεσε παράδειγμα αυτής της καταστροφικής ηθικής μεταμόρφωσης. Επί 20 χρόνια δίδασκε στο δημοτικό σχολείο, όπου αρκετοί από τους καλύτερους μαθητές του ήταν Εβραίοι, τους οποίους είχε διδάξει προσωπικά και γνώριζε ως άτομα. Μετά τη γερμανική κατοχή έγινε εθελοντικά πληροφοριοδότης, παρέχοντας λεπτομερείς καταλόγους εβραϊκών οικογενειών που γνώριζε στενά, συμπεριλαμβανομένων πληροφοριών για προγράμματα, ρουτίνες και πιθανές κρυψώνες. Μέχρι τον Σεπτέμβριο του 1941, σε αυτές τις προκαταρκτικές επιχειρήσεις είχαν σκοτωθεί μεταξύ 1.500 και 2.000 ανθρώπων. Οι μέθοδοι ποίκυλαν ανάλογα με τη διαθεσιμότητα των πόρων και τον προσωπικό σαδισμό των δραστών, πυροβολισμοί, ξυλοδαρμοί, απαγχωνισμοί και πνιγμοί στο λιμάνι. Οι επιζώντες ζούσαν σε μια κατάσταση απόλυτου τρόμου που ξεπερνούσε τον σωματικό φόβο και μετατρεπόταν σε πλήρη υπαρξιακή απελπισία. Οι κοινοτικές δομές που θα μπορούσαν να είχαν παράσχει υποστήριξη κατά τη διάρκεια της κρίσης είχαν εξαλειφθεί μία προς μία. Οι θρησκευτικοί ηγέτες ήταν νεκροί ή κρύβονταν.
Τα εκπαιδευτικά ιδρύματα έκλεισαν και μετατράπηκαν σε στρατώνες. Τα οικονομικά δίκτυα διαταράχθηκαν εντελώς. Οι εβραϊκές οικογένειες απομονώθηκαν η μία από την άλλη και αποκόπηκαν εντελώς από την ευρύτερη κοινότητα. Μέχρι τον Οκτώβριο του 1941, η εβραϊκή κοινότητα της Λιέπαγια είχε ψυχολογικά διαλυθεί και σωματικά αποδεκατιστεί. Οι κοινοτικοί θεσμοί, η οργανωμένη ηγεσία ή τα δίκτυα αμοιβαίας υποστήριξης δεν υπήρχαν πλέον. Οι επιζώντες εξαρτώνταν πλήρως από το ιδιότροπο έλεος των βασανιστών τους για κάθε επιπλέον μέρα της ζωής τους. Αυτή η καταστροφή της εβραϊκής κοινωνικής συνοχής ήταν μια σκόπιμη προϋπόθεση για την επικείμενη τελική σφαγή. Οι Ναζί είχαν μάθει στην Πολωνία και αλλού ότι οι μαζικές εκτελέσεις ήταν πιο αποτελεσματικές όταν τα θύματα δεν διέθεταν οργάνωση, ελπίδα ή τη θέληση να αντισταθούν συλλογικά. Καθώς το χιόνι άρχισε να καλύπτει τους δρόμους της Λιέπαγια και ο χειμώνας της Βαλτικής πλησίαζε, οι φήμες για μια τελική λύση έγιναν συγκεκριμένες και τρομακτικές. Υπήρχαν συζητήσεις για μαζικές απελάσεις σε ειδικές τοποθεσίες στα περίχωρα. Αναφέρθηκαν διαταγές από το Βερολίνο για ολοκλήρωση του έργου. Υπήρχαν ψίθυροι για εξειδικευμένες μονάδες που έφταναν με εξοπλισμό και εμπειρία που είχαν αποκτήσει σε άλλες τοποθεσίες εξόντωσης. Η τελετουργία της εξόντωσης. Πώς μια πόλη σκοτώθηκε. Η νιοπομπή που έφτασε στη Λιέπαγια τις πρώτες πρωινές ώρες της 13ης Δεκεμβρίου 1941 δεν εμφανιζόταν στα επίσημα αρχεία στρατιωτικών μεταφορών. Τα 3 καλυμμένα φορτηγά είχαν έρθει απευθείας από τα γραφεία της Einsatzgruppe A στη Ρήγα, μεταφέροντας όχι συμβατικά όπλα, αλλά εξειδικευμένα όργανα μαζικής εξόντωσης. Σχοινιά, φτιάρια, κάμερες και προεκτυπωμένες φόρμες για την καταγραφή των εκτελέσεων σύμφωνα με τα ναζιστικά γραφειοκρατικά πρότυπα. Διοικητής αυτής της τεχνικής μονάδας ήταν ο SS Sturmbannführer Fritz Dietrich, του οποίου το βιογραφικό περιελάμβανε την επίβλεψη περισσότερων από 50 επιχειρήσεων εξόντωσης σε όλη την Πολωνία, τη Λιθουανία και την Ουκρανία. Η ειδικότητά του δεν ήταν η παρορμητική βία, αλλά η μηχανική του θανάτου, η βελτιστοποίηση των διαδικασιών που μετέτρεπαν τις μαζικές δολοφονίες σε μία ρουτίνα και αναπαραγώγημη δραστηριότητα. Ο Ντίτριχ είχε αναπτύξει τις τεχνικές του κατά τη διάρκεια της σφαγής του Μπάμπι Γιάρ στο Κίεβο, όπου περισσότεροι από 33.000 Εβραίοι δολοφονήθηκαν σε 2 ημέρες τον Σεπτέμβριο του 1941. Αυτή η εμπειρία τον είχε διδάξει ότι η επιτυχία των γενοκτονικών επιχειρήσεων εξαρτιόταν λιγότερο από την ατομική βαρβαρότητα και περισσότερο από την υλικοτεχνική οργάνωση, τον ακριβή χρονικό συντονισμό και την ψυχολογική διαχείριση τόσο των θυμάτων όσο και των δραστών. Τα 6 χαρακόμματα που σκάφτηκαν στους αμόλοφους Σκέντε σχεδιάστηκαν σύμφωνα με τις τεχνικές προδιαγραφές που ανέπτυξαν οι ειδικοί στην εξόντωση. Κάθε λάκκος είχε μήκος ακριβώς 30 μέτρα, πλάτος 4 μέτρα και βάθος 3 μέτρα. Διαστάσεις που υπολογίστηκαν μαθηματικά για να μεγιστοποιήσουν τη χωρητικότητα των πτωμάτων, διευκολύνοντας παράλληλα την πρόσβαση για τους δήμιους και ελαχιστοποιώντας τον χρόνο που απαιτείται για την επακόλουθη ταφή. Η τοπογραφία των αμόλοφων είχε αναλυθεί σχολαστικά για τη βελτιστοποίηση των περιβαλλοντικών παραγόντων που θα μπορούσαν να επηρεάσουν την επιχείρηση. Οι επικρατούντες βορειοδυτικοί άνεμοι μετέφεραν τους ήχους προς τη θάλασσα και όχι προς την πόλη, ελαχιστοποιώντας τις πιθανότητες να ακουστούν κραυγές από τους πολίτες. Η χαλαρή άμμος απορρόφησε γρήγορα το αίμα, μειώνοντας τα άμεσα οπτικά στοιχεία. Η εκτελεστική δύναμη συνδύασε τη γερμανική τεχνική εμπειρογνωμοσύνη με την τοπική λετονική γνώση, αποδεικνύοντας την αποτελεσματικότητά της σε προηγούμενες επιχειρήσεις. Ο πυρήνας της επιχείρησης αποτελούνταν από 30 στρατιώτες από το 13ο τάγμα εφέδρων αστυνομίας, μεσήλικες άνδρες που είχαν στρατολογηθεί στο Αμβούργο και είχαν λάβει 6 μήνες ειδικής εκπαίδευσης σε τεχνικές μαζικών εκτελέσεων σε εξειδικευμένα στρατόπεδα. Η βοηθητική αστυνομία της Λετωνίας συνεισέφερε 600 άνδρες, οι οποίοι γνώριζαν πολύ καλά τόσο τα θύματα όσο και το τοπικό έδαφος. Η συμμετοχή τους αντιπροσώπευε την κορύφωση μηνών αντισημιτικής κατήχησης και την πρακτική υλοποίηση γενοκτονικών φαντασιώσεων που καλλιεργούνταν επί γενιές μέσα σε ριζοσπαστικούς λετονικούς εθνικιστικούς κύκλους.
Η επιχείρηση ξεκίνησε στις 4 το πρωί στις 15 Δεκεμβρίου, με τις επιδρομές να πραγματοποιούνται σύμφωνα με προγράμματα που είχαν προετοιμαστεί για εβδομάδες. Σε κάθε μονάδα συλλήψεων ανατέθηκαν συγκεκριμένες διευθύνσεις, προκαθορισμένες διαδρομές πρόσβασης και χρονοδιάγραμμα για την ελαχιστοποίηση των ευκαιριών αντίστασης ή διαφυγής. Οι λίστες των θυμάτων είχαν καταρτιστεί με διασταύρωση δημοτικών αρχείων, εκθέσεων της βοηθητικής αστυνομίας, καταγγελιών από συνεργάτες πολιτών και έρευνες σε σπίτια. Κάθε όνομα αντιστοιχούσε όχι μόνο σε μια διεύθυνση, αλλά και σε λεπτομερείς πληροφορίες σχετικά με τη σύνθεση της οικογένειας, τη φυσική κατάσταση και την πιθανότητα αντίστασης με βάση προηγούμενες παρατηρήσεις. Όσοι συλλαμβάνονταν αναγκάζονταν να φορούν ελάχιστα ρούχα, επαρκή για να επιβιώσουν από τη μεταφορά, αλλά τους απαγορευόταν να φορούν βαριά παλτά ή οποιαδήποτε ρούχα που θα μπορούσαν να εμποδίσουν τον μετέπειτα χειρισμό τους. Αυτός ο περιορισμός στην ένδυση επιτάχυνε την υποθερμία κατά τη μεταφορά σε θερμοκρασίες υπό το 0, εξασθενώντας σωματικά τα θύματα πριν φτάσουν στον τόπο εκτέλεσης. Η αντίσταση, έστω και ελάχιστη, είχε ως αποτέλεσμα την άμεση εκτέλεση ανεξάρτητα από την ηλικία ή την κατάσταση. Ο 78χρονος Ισαάκ Γκόλτμπεργκ πυροβολήθηκε στο κρεβάτι του επειδή τα καρδιακά του προβλήματα τον εμπόδιζαν να σηκωθεί αρκετά γρήγορα για τους φρουρούς. Η 8χρονη εγγονή του σκοτώθηκε όταν προσπάθησε να τον προστατεύσει. Τα θύματα οργανώθηκαν σε φάλαγγες των 100 ατόμων η καθεμία και μεταφέρθηκαν στο Σέντε με συνδυασμό αναγκαστικής πορείας και μεταφοράς με φορτηγά. Το ταξίδι των 5 χιλιόμετρων πραγματοποιήθηκε υπό μαζική ένοπλη συνοδεία, συμπεριλαμβανομένων σκύλων εκπαιδευμένων να επιτίθενται σε όποιον προσπαθούσε να δραπετεύσει από τις φάλαγγες. Κατά τη διάρκεια αυτής της πορείας θανάτου, οι απώλειες ήταν σημαντικές ακόμη και πριν φτάσουν στον τόπο της εκτέλεσης. Ηλικιωμένοι και άρρωστοι πέθαναν από εξάντληση πριν ολοκληρώσουν το ταξίδι. Παιδιά υπέκυψαν σε υποθερμία σε θερμοκρασίες μόλις 15 βαθμούς κάτω από το 0. Οι φρουροί πυροβόλησαν συστηματικά όσους θεώρησαν ότι περπατούσαν πολύ αργά, αφήνοντας τα πτώματα σε χαντάκια ως προειδοποίηση προς τους άλλους κρατούμενους. Ο τόπος εκτελέσεων στο Σκέντε είχε μετατραπεί σε εργοστάσιο θανάτου με ειδικούς σταθμούς επεξεργασίας σχεδιασμένους για να μεγιστοποιούν την αποτελεσματικότητα και να ελαχιστοποιούν τις ευκαιρίες αντίστασης. Ο πρώτος σταθμός ήταν η έρευνα και η κατάσχεση, όπου αξιωματικοί των SS επέβλεπαν, ενώ βοηθητικοί στρατιώτες κατέγραφαν και λεηλατούσαν υπάρχοντα σύμφωνα με τις καθιερωμένες διαδικασίες. Κάθε προσωπικό αντικείμενο ταξινομήθηκε ανάλογα με την υλική του αξία και τη χρησιμότητά του για την πολεμική προσπάθεια της Γερμανίας. Κοσμήματα και πολύτιμα μέταλλα διαχωρίστηκαν για αποστολή στη Γερμανία μέσω καθιερωμένων διάβλων. Ρούχα σε καλή κατάσταση διανεμήθηκαν στους συνεργάτες σύμφωνα με μια ιεραρχία αμοιβών. Οικογενειακές φωτογραφίες, προσωπικά έγγραφα και θρησκευτικά αντικείμενα κάηκαν αμέσως για να εξαλειφθούν ίχνη ατομικής ταυτότητας. Το δεύτερο στάδιο ήταν η αναγκαστική απογύμνωση, η οποία πραγματοποιήθηκε υπό ένοπλη φρούρηση και σε κλιματολογικές συνθήκες που προκαλούσαν άμεση υποθερμία. Αυτή η διαδικασία εξυπηρετούσε πολλαπλούς σκοπούς. Ταπείνωνε τα θύματα, διευκόλυνε την αναζήτηση τιμαλφών κρυμμένων σε ρούχα και αφαιρούσε ρούχα που αργότερα θα μπορούσαν να αναγνωρίσουν τα πτώματα. Η μεθοδολογία εκτέλεσης που χρησιμοποίησε ο Ντίτριχ ήταν μια βελτιωμένη εκδοχή του συστήματος συσκευασίας σαρδέλας που είχε αναπτύξει σε προηγούμενες επιχειρήσεις. Αυτή η τεχνική είχε βελτιστοποιηθεί για να μεγιστοποιήσει την χωρική αποτελεσματικότητα, να ελαχιστοποιήσει την κατανάλωση πυρομαχικών και να επιταχύνει τον ρυθμό σε σημείο που η μαζική δολοφονία να μετατραπεί σε μια διαδικασία ρουτίνας παρόμοια με τη βιομηχανική εργασία. Η διαδικασία ξεκίνησε με την επιλογή των θυμάτων σε ομάδες των 20 ατόμων σύμφωνα με κριτήρια που συνδύαζαν πρακτικές σκέψεις με υπολογισμένη ψυχολογική σκληρότητα. Οι οικογένειες χωρίζονταν σκόπιμα για να αυξηθεί η συναισθηματική δυσφορία. Οι γονείς αναγκάζονταν να παρακολουθήσουν την εκτέλεση των παιδιών τους πριν δολοφονηθούν οι ίδιοι. Η εκτέλεση γινόταν με μία μόνο βολή στο πίσω μέρος του κεφαλιού, χρησιμοποιώντας πιστόλια Luger 9 χιλιοστών ή τυφέκια Mauser, ανάλογα με την προτίμηση του εκτελεστή.
Οι εκτελεστές στέκονταν στην άκρη του λάκου, 2 μέτρα μακριά, και πυροβολούσαν με έναν καθορισμένο ρυθμό που αποφευγόταν η σπατάλη πυρομαχικών, διατηρώντας παράλληλα μια σταθερή ροή πυρομαχικών. Η φρίκη της μεθόδου έγκυτο τόσο στην υπολογισμένη αποτελεσματικότητά της, όσο και στην πλήρη απανθρωποποίησή της. Όσοι δεν πυροβολήθηκαν αμέσως θαύτηκαν ζωντανοί κάτω από τα σώματα των επόμενων ομάδων. Οι κραυγές και τα βογγητά των ετοιμοθάνατων αναμειγνύονταν με πυροβολισμούς και στρατιωτικές διαταγές, δημιουργώντας μια κακοφωνία τρόμου που τραυμάτισε ακόμη και ορισμένους έμπειρους δράστες. Τα παιδιά υποβλήθηκαν σε ιδιαίτερα σαδιστική μεταχείριση, αποκαλύπτοντας εξαιρετικά επίπεδα σκληρότητας που ξεπερνούσαν ακόμη και τα ναζιστικά πρότυπα αποτελεσματικότητας. Πολλά χωρίστηκαν από τις μητέρες τους πριν από τις εκτελέσεις για να μεγιστοποιηθεί η ψυχολογική ταλαιπωρία ολόκληρων οικογενειών. Μερικά χρησιμοποιήθηκαν ως στόχοι εξάσκησης από νεαρούς στρατιώτες που βελτίωσαν την σκοπευτική τους δυνότητα υπό την επίβλεψη βετεράνων. Άλλα παιδιά πετάχτηκαν ζωντανά στους λάκους για να σώσουν πυρομαχικά, μόνο και μόνο για να συνθλιβούν από τα σώματα ενηλίκων που έπεφταν από πάνω. Αυτή η οικονομική διαστροφή μετέτρεψε τη ζωή των παιδιών σε έναν απλό υπολογισμό της επιχειρησιακής αποτελεσματικότητας. Οι κραυγές των ετοιμοθάνατων παιδιών κάτω από βουνά από πτώματα ενηλίκων ήταν από τους πιο τραυματικούς ήχους που θυμήθηκαν οι δράστες σε μεταγενέστερες μαρτυρίες. Μεταξύ των θυμάτων που αναγνωρίστηκαν ξεχωριστά ήταν εξέχουσες προσωπικότητες της εβραϊκής κοινότητας που είχαν καταφέρει να επιβιώσουν από τις πρώτες σφαγές μέσω κρυψώνας ή δωροδοκίας. Ο Ραβίνος Αβραάμ Ισαάξον εκτελέστηκε μαζί με τη σύζυγό του Ρίβκα και τα 4 παιδιά τους, συμπεριλαμβανομένων διδήμων 8 μηνών. Τα τελευταία του λόγια ήταν μια προσευχή στα εβραϊκά, ζητώντας θεϊκή συγχώρεση για τους δολοφόνους του. Η δασκάλα Ρίβκα Γκόλντμαν, διευθύντρια του Εβραϊκού Σχολείου Θηλαίων επί 18 χρόνια, πυροβολήθηκε μαζί με 41 από τις μαθήτριές της, οι οποίες είχαν συλληφθεί από τα σπίτια τους κατά τη διάρκεια νυχτερινών επιδρομών. Αυτά τα κορίτσια, των οποίων οι ηλικίες κυμαίνονταν από 7 έως 14 ετών, είχαν διδάξει κρυφά εβραϊκά μετά το επίσημο κλείσιμο των εβραϊκών σχολείων. Ο μουσικός David Luban, διευθυντής της Δημοτικής Συμφωνικής Ορχήστρας, εκτελέστηκε μαζί με όλα τα Εβραία μέλη του συνόλου του. Είχαν συλληφθεί ενώ έκαναν κρυφά πρόβες για μια συναυλία μουσικής από απαγορευμένους Εβραίους συνθέτες. Η τελευταία τους πρόβα ήταν μια παράνομη παράσταση του Κολ Νιντρέι, την παραμονή του Γιόμ Κιπούρ. Ένα χαρακτηριστικό που διέκρινε τη σφαγή του Σέντε από άλλες σύγχρονες σφαγές ήταν η εξαντλητική φωτογραφική καταγραφή από τους ίδιους τους δράστες. Περισσότερες από 300 φωτογραφίες τραβήχτηκαν από Γερμανούς στρατιώτες και Λετονούς συνεργάτες, οι οποίες δείχνουν κάθε στάδιο της διαδικασίας από τον κατοίκον περιορισμό έως την τελική ταφή. Αυτές οι εικόνες δεν ήταν επίσημα έγγραφα, αλλά μάλλον προσωπικές συλλογές αναμνηστικών που οι δράστες φύλαξαν ως τρόπαια της συμμετοχής τους στην φυλετική κάθαρση της Λιέπαγια. Πολλές στάλθηκαν ταχυδρομικώς σε συγγενείς στη Γερμανία ως απόδειξη της συμβολής τους στην πολεμική προσπάθεια των Ναζί. Οι φωτογραφίες αποκαλύπτουν όχι μόνο τη μηχανική βιαιότητα του εγκλήματος, αλλά και την ψυχολογική ομαλοποίηση με την οποία πραγματοποιήθηκε η εκτέλεση. Σε πολλές εικόνες, οι δήμοι φαίνονται να γελούν, να καπνίζουν τσιγάρα ή να ποζάρουν περήφανα δίπλα σε τάφους γεμάτους πτώματα, σαν να ήταν τουρίστες που τραβούν φωτογραφίες σε έναν ιστορικό χώρο. Οι ψυχολογικές επιπτώσεις στους εκτελεστές ποίκυλαν σημαντικά ανάλογα με παράγοντες όπως η εθνικότητα, η ηλικία, ο βαθμός προηγούμενης κατήχησης και η εμπειρία σε παρόμοιες επιχειρήσεις. Μερικοί νεαροί Γερμανοί στρατιώτες υπέστησαν νευρικούς κλονισμούς που απαιτούσαν ιατρική διακομιδή. Άλλοι ανέπτυξαν μηχανισμούς αντιμετώπισης που περιελάμβαναν την υπερβολική κατανάλωση αλκοόλ ή την υιοθέτηση δυσιδαιμονικών τελετουργιών. Οι Λετονοί συνεργάτες γενικά επέδειξαν μικρότερη ψυχολογική απροθυμία από τους Γερμανούς ομολόγους τους. Πολλοί περίμεναν μήνες για την ευκαιρία να ξεκαθαρίσουν τους λογαριασμούς με τον τοπικό εβραϊκό πληθυσμό. Η συμμετοχή τους ήταν εθελοντική και ενθουσιώδης
υποκινούμενοι από ένα σύνθετο μείγμα παραδοσιακού αντισημιτισμού, πρόσφατης ναζιστικής προπαγάνδας, συγκεκριμένων οικονομικών δυσαρεσκιών και άμεσου υλικού οπορτουνισμού. Αρκετοί συνεργάτες έγραψαν λεπτομερείς επιστολές σε συγγενείς περιγράφοντας τη συμμετοχή τους στη σφαγή ως ηρωική πράξη εθνικής απελευθέρωσης. Ο βοηθός στρατιώτης Κάρλις Μπέρζινς έγραψε στη σύζυγό του: «Επιτέλους καθαρίσαμε την πόλη μας από τα παράσιτα που την είχαν μολύνει εδώ και αιώνες. Είναι βρώμικη δουλειά, αλλά απαραίτητη για το μέλλον των λετονών παιδιών μας». Τα τελικά στοιχεία για τη σφαγή, σύμφωνα με σύγχρονα γερμανικά έγγραφα που επέζησαν του πολέμου, κατέγραφαν ακριβώς 2.749 θύματα που εκτελέστηκαν κατά τη διάρκεια της τριήμερης επιχείρησης. Αυτός ο αριθμός περιελάμβανε 1.312 ενήλικες άνδρες, 891 γυναίκες, 468 ηλικιωμένοι και των 2 φύλων και 278 παιδιά κάτω των 16 ετών. Μετά την ολοκλήρωση της επιχείρησης, το απόγευμα της 17ης Δεκεμβρίου, οι 6 τάφοι καλύφθηκαν γρήγορα με άμμο, χρησιμοποιώντας βαριά μηχανήματα που μεταφέρθηκαν ειδικά για τον σκοπό αυτό. Δημιουργήθηκαν μόνιμα φυλάκια για να διασφαλιστεί ότι κανένας άμαχος δεν θα μπορούσε να πλησιάσει για να ερευνήσει τον χώρο. Η περιοχή κηρύχθηκε απαγορευμένη στρατιωτική ζώνη, με την απειλή άμεσης εκτέλεσης για οποιονδήποτε παραβάτη. Η σφαγή του Σέντε είχε τελειώσει, αλλά οι συνέπειές της ξεπέρασαν κατά πολύ τον αριθμό των νεκρών. Σε 3 ημέρες, μια εβραϊκή κοινότητα που υπήρχε στη Λιέπαγια για περισσότερα από 400 χρόνια ουσιαστικά εξαφανίστηκε μέσω της εφαρμογής γενοκτονικής ιδεολογίας, χρησιμοποιώντας μεθόδους που συνδύαζαν τη βιομηχανική αποτελεσματικότητα με τον εξατομικευμένο σαδισμό. Η τελική συγκάλυψη: πώς οι Ναζί εξάλειψαν τα εγκλήματά τους. Τις πρώτες πρωινές ώρες της 22ης Απριλίου 1943, 17 μήνες αφότου τα τελευταία θύματα είχαν ταφεί στους αμόλοφους του Σέντε, το ναζιστικό καθεστώς επέστρεψε στον τόπο του πιο σχολαστικού εγκλήματός του. Δεν ήρθαν για να αποτίσουν φόρο τιμής στους νεκρούς ή να διατηρήσουν την ιστορική μνήμη. Έφτασαν με μπουλντόζες, κινητούς φούρνους και έναν σκοπό ακόμη πιο δυσίωνο από την αρχική μαζική δολοφονία: την πλήρη εξάλειψη όλων των φυσικών αποδεικτικών στοιχείων της βαρβαρότητάς τους. Η στρατιωτική κατάσταση του Ράιχ είχε επιδεινωθεί δραματικά από τον χειμώνα του 141-42. Η ήττα στο Στάλινγκραντ είχε καταδείξει την ευαλωτότητα της Γερμανίας, οι συμμαχικές αποβάσεις στην Ιταλία απείλησαν το νότιο μέτωπο και οι πρώτες λεπτομερείς αναφορές για τις φρικαλαιότητες των Ναζί άρχισαν να εμφανίζονται στον δυτικό τύπο. Οι Γερμανοί σχεδιαστές κατάλαβαν ότι η ολοκληρωτική ήττα ήταν πλέον μια πραγματική πιθανότητα. Τον Μάρτιο του 1943, ο Χάινριχ Χίμλερ είχε διατάξει την εφαρμογή του Sonderaktion 1005, ενός εξαιρετικά μυστικού προγράμματος καταστροφής αποδεικτικών στοιχείων που θα λειτουργούσε ταυτόχρονα σε εκατοντάδες τόπους μαζικών εκτελέσεων σε όλη την Ανατολική Ευρώπη. Δεν επρόκειτο για αυτοσχέδια αμυντική επιχείρηση, αλλά για μια εκστρατεία ιστορικής παραποίησης σχεδιασμένη με την ίδια σχολαστικότητα που χαρακτήριζε τις αρχικές σφαγές. Ο εγκέφαλος αυτής της διαβολικής επιχείρησης ήταν ο SS Standartenführer Παύλος Μπλόμπελ, ο ίδιος αξιωματικός που είχε επιβλέψει τις σφαγές του Μπάμπι Γιάρ στο Κίεβο. Κατά τη διάρκεια του 1942, ο Μπλόμπελ είχε αναπτύξει συγκεκριμένες τεχνικές για μαζική εκταφή, αποτελεσματική αποτέφρωση και διασπορά τέφρας που απέκλειαν κάθε πιθανότητα μεταγενέστερης εγκληματολογικής ανάλυσης. Το προσωπικό που επιλέχθηκε για αυτό το φρικτό έργο συνδύαζε Γερμανούς ειδικούς στην καταστροφή αποδεικτικών στοιχείων με Εβραίους καταναγκαστικούς εργάτες που μεταφέρθηκαν από στρατόπεδα συγκέντρωσης στη Ρίγα, το Daugavpils και το Kaiserwald. Αυτοί οι κρατούμενοι είχαν διατηρηθεί ειδικά για τις τεχνικές τους δεξιότητες. Ξυλουργοί για την κατασκευή φούρνων αποτέφρωσης, σιδηρουργοί για την εργασία με μέταλλο και χημική για τη βελτιστοποίηση της καύσης. Οι κρατούμενοι μεταφέρονταν σε σφραγισμένα βαγόνια χωρίς πληροφορίες για τον τελικό προορισμό τους. Τα έγγραφα μεταφοράς τους αναγνώριζαν μόνο ως εξειδικευμένους εργάτες για έργα κατασκευής προτεραιότητας. Μόνο όταν έφτασαν στους αμόλοφους
κατάλαβαν τη διαβολική φύση της νέας τους αποστολής. Να ξεθάψουν και να καταστρέψουν τα σάπια πτώματα των θυμάτων του ολοκαυτώματος, τα οποία μπορεί να περιλάμβαναν και τα λείψανα των δικών τους συγγενών. Οι καταναγκαστικοί εργάτες λειτουργούσαν με πρωτόγωνα εργαλεία υπό συνθήκες που αψηφούσαν κάθε περιγραφή σωματικών ή ψυχολογικών βασανιστήριων. Η δυσοσμία της μαζικής αποσύνθεσης ήταν τόσο έντονη που αρκετοί κρατούμενοι έχασαν τις αισθήσεις τους για αρκετές ώρες. Άλλοι έκαναν συνεχώς εμετό μέχρι που εμφάνισαν εσωτερικές αιμορραγίες. Ο σιδηρουργός Μορντεκάι Κλάιμαν, ένας επιζών του γκέτο της Ρίγκας, αναγνώρισε τα λείψανα της συζύγου του Έστερ και των 3 παιδιών του από κομμάτια ρούχων που είχαν ακόμα. Αναγκάστηκε να τοποθετήσει ο ίδιος αυτά τα λείψανα σε πυρές αποτέφρωσης, ενώ οι φρουροί του φώναζαν να δουλέψει πιο γρήγορα αν ήθελε να επιβιώσει άλλη μία μέρα. Η εγκατάσταση αποτέφρωσης, κατασκευασμένη σύμφωνα με τις προδιαγραφές του Μπλόμπελ, ήταν ένα δυσίωνο κατόρθωμα μηχανικής που αντιπροσώπευε την κορύφωση 2 ετών πειραματισμού στην μαζική καταστροφή αποδεικτικών στοιχείων. Η βασική δομή αποτελούνταν από σιδηροδρομικές γραμμές τοποθετημένες πάνω σε θεμέλια από πυρήμαχα τούβλα που σχημάτιζαν γιγάντιες σχάρες ικανές να αποτεφρώσουν 500 σώματα ταυτόχρονα. Τα πτώματα στιβάζονταν σε εναλλασσόμενες στρώσεις από ξύλο, χαρτί, ρούχα και οποιοδήποτε άλλο διαθέσιμο έφλεκτο υλικό. Κάθε στρώση περιχύθηκε με βενζίνη, λάδι κινητήρα ή καύσιμο αεριοθούμενων που επιτάχθηκαν από στρατιωτικές αποθήκες για να εξασφαλιστεί η ταχεία ανάφλεξη και η πλήρης καύση σε θερμοκρασίες που υπερέβαιναν τους 800 βαθμούς Κελσίου. Οι πυρές έκαιγαν συνεχώς για μέρες, τροφοδοτούμενες από ομάδες εργατών που λειτουργούσαν 12 ώρες βάρδιες, προσθέτοντας καύσιμα, ανακατεύοντας τα υπολείμματα και διασφαλίζοντας ομοιόμορφη αποτέφρωση. Η διαδικασία δημιουργούσε στήλες πυκνού, δύσοσμου καπνού που ανέβαιναν στον ουρανό σαν φυσικές καμινάδες ορατές από μίλια μακριά. Η μυρωδιά ήταν απερίγραπτη και ανεξίτηλη. Οι κάτοικοι της Λιέπαγια που έζησαν εκείνη την περίοδο θυμήθηκαν δεκαετίες αργότερα τη δυσοσμία της καμένης σάρκας που διαπότιζε την πόλη για 6 συνεχόμενες εβδομάδες. Τα παράθυρα παρέμειναν κλειστά, αλλά η δυσοσμία εισχωρούσε στα σπίτια, κολούσε στα ρούχα και χανόταν στη μνήμη των οσφρητικών οργάνων ως ένα μόνιμο σημάδι φρίκης. Η Βάιρα Βίκε Φράιμπεργκα, η οποία δεκαετίες αργότερα θα γινόταν πρόεδρος της Λετονίας, ήταν 14 ετών κατά τη διάρκεια του ακτίου 1005. Σε μεταγενέστερες συνεντεύξεις θυμήθηκε «Όλοι ήξεραν ότι έκαιγαν σώματα στους αμόλοφους, αλλά κανείς δεν μιλούσε γι' αυτό». Ήταν σαν ολόκληρη η πόλη να είχε χάσει την ικανότητά της να σχηματίζει λέξεις. Η μυρωδιά ήταν παντού, αλλά η σιωπή ήταν απόλυτη. Η αποτέφρωση δεν ήταν αρκετή για να εξαλείψει εντελώς τα στοιχεία. Τα ανθρώπινα οστά αντέχουν σε ακραίες θερμοκρασίες και διατηρούν μια αναγνωρίσιμη δομή ακόμη και μετά από παρατεταμένη αποτέφρωση. Ο Μπλόμπελ είχε αναπτύξει συγκεκριμένες τεχνικές για τη μηχανική καταστροφή αυτών των λειψάνων, χρησιμοποιώντας χειροκίνητες μηχανές άλεσης που λειτουργούσαν από καταναγκαστικούς εργάτες. Η προκύπτουσα οστική σκόνη αναμίχθηκε με φυσική άμμο και διασκορπίστηκε στους αμόλοφους χρησιμοποιώντας καροτσάκια, φτιάρια και τσουγκράνες, καλύπτοντας αρκετά τετραγωνικά χιλιόμετρα. Ο στόχος ήταν να καταστεί αδύνατη οποιαδήποτε μεταγενέστερη εγκληματολογική ανάλυση που θα μπορούσε να αναγνωρίσει τον χώρο ως ομαδικό τάφο, να προσδιορίσει τον αριθμό των θυμάτων ή να διαπιστώσει την αιτία θανάτου. Τα προσωπικά αντικείμενα που βρέθηκαν ανάμεσα στα πτώματα έλαβαν εξειδικευμένη μεταχείριση σύμφωνα με πρωτόκολλα που μεγιστοποιούσαν τόσο την λαιλασία όσο και την εξάλειψη αποδεικτικών στοιχείων. Χρυσά δόντια, μεταλλικά σφραγίσματα, κοσμήματα και άλλα πολύτιμα αντικείμενα διαχωρίστηκαν σχολαστικά και στάλθηκαν στη Γερμανία για επεξεργασία σε εγκαταστάσεις που λειτουργούσαν από το ναζιστικό πρόγραμμα λαιλασίας. Καθώς η επιχείρηση πλησίαζε στο αποκορύφωμά της κατά την πρώτη εβδομάδα του Ιουνίου, οι καταναγκαστικοί εργάτες άρχισαν να κατανοούν την αναπόφευκτη μοίρα τους. Ήταν μοναδικοί μάρτυρες μυστικών που το Ράιχ δεν μπορούσε να επιτρέψει να επιβιώσουν στον πόλεμο. Η λεπτομερής γνώση τους για το άκτιο 1005 τους καθιστούσε υπαρξιακή απειλή για οποιαδήποτε μελλοντική επίσημη αφήγηση.
Τη νύχτα της 8ης Ιουνίου 1943, όταν η τελευταία πυρά είχε σβήσει και το τελευταίο θραύσμα οστού είχε συνθλιβεί και διασκορπιστεί, οι 57 κρατούμενοι που είχαν κάνει τη δουλειά οδηγήθηκαν σε προσωρινούς στρατώνες, όπου τους υποσχέθηκαν το πρώτο τους πλούσιο γεύμα, μετά από εβδομάδες και πλήρη ξεκούραση πριν από τη μεταφορά τους σε πιο ανθρώπινα στρατόπεδα. Η εκτέλεση των μαρτύρων πραγματοποιήθηκε τις πρώτες πρωινές ώρες της 9ης Ιουνίου, χρησιμοποιώντας έναν συνδυασμό μεθόδων που αποσκοπούσαν στην πλήρη εξάλειψη χωρίς να ειδοποιηθούν οι κοντινοί πληθυσμοί. Μερικοί εργάτες δηλητηριάστηκαν με κιάνιο διαλυμένο σε ειδικά παρασκευασμένη σούπα. Άλλοι ασφικτιούνταν από μονοξίδιο του άνθρακα που εισήχθη μέσω του συστήματος εξαερισμού. Τα σώματά τους αποτεφρώθηκαν αμέσως χρησιμοποιώντας τους ίδιους φούρνους που είχαν κατασκευάσει για να κάψουν τα θύματα της αρχικής σφαγής. Οι στάχτες τους σκορπίστηκαν στη Βαλτική θάλασσα τις πρώτες πρωινές ώρες από σκάφη που λειτουργούσαν υπό την κάλυψη τακτικών ναυτικών περιπολιών. Δεν αφέθηκαν αρχεία για τα ονόματα, τις ταυτότητες, τους τόπους καταγωγής ή τις οικογένειές τους. Όταν οι Σοβιετικές δυνάμεις ανακατέλαβαν τη Λιέπαγια τον Οκτώβριο του 1944, ξεκίνησαν αμέσως εγκληματολογικές έρευνες υπό την καθοδήγηση ειδικών στρατιωτικής εγκληματολογίας. Αν και η τάφη ήταν άδειοι και το έδαφος είχε διαταραχθεί, οι ερευνητές βρήκαν στοιχεία που επιβεβαιώνουν επιχειρήσεις μαζικής καταστροφής. Η χημική ανάλυση του εδάφους αποκάλυψε ανώμαλες συγκεντρώσεις φωσφόρου, ασβεστίου και άνθρακα που συνάδουν με την αποτέφρωση οργανικής ύλης σε μεγάλη κλίμακα από ανθρώπους. Μικροσκοπικά θραύσματα από φρυγμένα οστά ανακαλύφθηκαν θαμμένα βαθιά στην άμμο. Υπολείμματα λιωμένων μεταλλικών αντικειμένων επιβεβαίωσαν την καύση προσωπικών αντικειμένων. Δείγματα άμμου που στάλθηκαν σε εγκληματολογικά εργαστήρια στη Μόσχα έδειξαν επίπεδα ανθρώπινης τέφρας που θα ήταν στατιστικά αδύνατα σε ένα φυσικό περιβάλλον. Η γεωγραφική κατανομή αυτών των υπολειμμάτων ακολούθησε γεωμετρικά μοτίβα που υποδείκνυαν τεχνητή διασπορά και όχι φυσική εναπόθεση από τον άνεμο ή τα ωκεάνια ρεύματα. Το πράγμα 1005 αντιπροσώπευε μια προσπάθεια παραποίησης της ιστορίας μέσω της φυσικής εξάλειψης στοιχείων που θα μπορούσαν να αντικρούσουν τις επίσημες γερμανικές αφηγήσεις. Ωστόσο η συγκάλυψη αποδείχθηκε ατελής. Θραύσματα αλήθειας επέζησαν σε διάσπαρτες μαρτυρίες, διατηρημένα έγγραφα και στην επιμονή ατόμων που αρνήθηκαν να επιτρέψουν στα εγκλήματα να ξεχαστούν. Η δολοφόνη του Σέντερ, η ατελής αναζήτηση δικαιοσύνης. Η απελευθέρωση της Λιέπαγια από τον Κόκκινο Στρατό τον Οκτώβριο του 1944 αποκάλυψε μια απουσία πιο αποκαλυπτική από οποιαδήποτε παρουσία. Εκεί που κάποτε υπήρχε μια ζωντανή εβραϊκή κοινότητα περισσότερων από 7.000 ανθρώπων, μόνο 32 επιζώντες είχαν απομείνει κρυμμένοι σε κελάρια, αχυρώνες και τα γύρω δάση. Η εξάλειψη ήταν τόσο ολοκληρωτική που για μήνες οι Σοβιετικοί ερευνητές πάλευαν να συνοψίσουν τι ακριβώς είχε συμβεί. Οι πρώτες προσπάθειες τεκμηρίωσης αντιμετώπισαν μοναδικές προκλήσεις στην ιστορία της εγκληματολογίας πολέμου. Οι ερευνητές της ΝΚΒΔ, εκπαιδευμένοι να διώχνουν συμβατικά εγκλήματα, δεν διέθεταν ενιολογικά πλαίσια για την ανάλυση της βιομηχανικής γενοκτονίας. Η ίδια η έννοια της σκόπιμης φυλετικής εξόντωσης υπερέβαινε τις υπάρχουσες νομικές κατηγορίες στο σοβιετικό και διεθνές δίκαιο. Ο Φρίτς Ντίτριχ συνελήφθη από τις σοβιετικές δυνάμεις τον Ιανουάριο του 1945 κατά τη διάρκεια της γερμανικής υποχώρησης κοντά στο Κένιγκσμπεργκ. Η σύλληψή του ήταν άμεσο αποτέλεσμα πληροφοριών που παρήχε ένας Γερμανός λιποτάκτης που είχε συμμετάσχει σε επιχειρήσεις τον Δεκέμβριο του 1941 και στη συνέχεια υπέστη ψυχολογική κατάρρευση. Ο φάκελος του Ντίτριχ που συντάχθηκε κατά τη διάρκεια της αιχμαλωσίας του αποκάλυψε την έκταση της εμπειρίας του σε γενοκτονία. Είχε διευθύνει ή συμμετάσχει σε περισσότερες από 60 επιχειρήσεις μαζικής εξόντωσης σε όλη την Πολωνία, τη Λιθουανία, τη Λετονία και την Ουκρανία. Η εξειδίκευσή του δεν ήταν η παρορμητική βία, αλλά μάλλον η βελτιστοποίηση διαδικασιών που μετέτρεπαν τις μαζικές δολοφονίες σε συνηθισμένη δραστηριότητα. Η δίκη του Ντίτριχ πραγματοποιήθηκε στη Ρήγα
το καλοκαίρι του 1946 σε ένα σοβιετικό στρατιωτικό δικαστήριο που είχε συσταθεί ειδικά για τη δίωξη εγκλημάτων πολέμου στα εδάφη της Βαλτικής. Η διαδικασία διήρκεσε 9 εβδομάδες και δημιούργησε σημαντικά νομικά προηγούμενα τόσο για τη δίωξη της γενοκτονίας όσο και για την αξιολόγηση της ευθύνης για τα οργανωμένα εγκλήματα. Η τεκμηρίωση ήταν τόσο συντριπτική που η υπεράσπιση δεν μπόρεσε να αμφισβητήσει τα βασικά γεγονότα του εγκλήματος. Οι Γερμανοί δικηγόροι που είχαν ανατεθεί στην υπόθεση επικεντρώθηκαν σε επιχειρήματα που θα γίνονταν τυπικά σε μεταγενέστερες δίκες. Η υπακοή σε εντολές ανώτερων, η έλλειψη προσωπικής πρωτοβουλίας στον σχεδιασμό και ο ισχυρισμός ότι η άρνηση τήρησης εντολών θα είχε οδηγήσει στην εκτέλεση του ίδιου του κατηγορουμένου. Το δικαστήριο απέρριψε αυτά τα επιχειρήματα βασιζόμενο σε στοιχεία που καταδείκνυαν τον προσωπικό ενθουσιασμό του Ντίτριχ για την ανάπτυξη τεχνικών εξόντωσης και την πρωτοβουλία του να προτείνει βελτιώσεις στις καθιερωμένες μεθόδους. Οι δικές του εκθέσεις περιελάμβαναν προτάσεις για την επιτάχυνση των επιχειρήσεων και τη μείωση της κατανάλωσης πυρομαχικών, αποδεικνύοντας ότι είχε ξεπεράσει την απλή υπακοή. Η ετυμηγορία ήταν ομόφωνη, ένοχος για εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας, γενοκτονία και μαζικές παραβιάσεις των νόμων του πολέμου. Η ποινή ήταν θάνατος δια απαγχωνισμού. Ο Φρίτς Ντίτριχ εκτελέστηκε στις κεντρικές φυλακές της Ρήγας στις 23 Σεπτεμβρίου 1946. Στη Δυτική Γερμανία η επιδίωξη της δικαιοσύνης ήταν σημαντικά πιο αργή, πιο αποσπασματική και πιο επίοικης. Η ανοικοδόμηση της χώρας, οι περιορισμένες πολιτικές αποναζιστικοποίησης και η ανάγκη για έμπειρο διοικητικό προσωπικό δημιούργησαν ένα περιβάλλον όπου πολλοί εγκληματίες πολέμου αμνηστεύτηκαν, αγνοήθηκαν ή τους επιβλήθηκαν συμβολικές ποινές που σπάνια εκτίονταν πλήρως. Κατά τη διάρκεια της δεκαετίας του 1950, ο ψυχρός πόλεμος μετέτρεψε ορισμένους εγκληματίες πολέμου σε πολύτιμα γεωπολιτικά περιουσιακά στοιχεία. Αξιωματικοί με εμπειρία σε επιχειρήσεις εναντίον των Σοβιετικών στρατολογήθηκαν από τις δυτικές υπηρεσίες πληροφοριών. Άλλοι βρήκαν καταφύγιο σε χώρες της Νότιας Αμερικής που δεν είχαν συνθήκες έκδοσης με ευρωπαϊκές δυνάμεις. Μόλις τη δεκαετία του 1960, υπό την καθοδήγηση εισαγγελέων όπως ο Φρίτς Μπάουερ και υπό την αυξανόμενη διεθνή πίεση, ξεκίνησαν σοβαρές νομικές διαδικασίες στη Δυτική Γερμανία. Η πιο σημαντική υπόθεση που σχετίζεται με τη Λιέπαγια εκδικάστηκε στο Ανόβερο το 1971, 26 χρόνια μετά το τέλος του πολέμου. Ο Βίκτορς Άραης, διοικητής της Sonderkommando που είχε συμμετάσχει σε σφαγές σε όλη τη Λετονία, συμπεριλαμβανομένων προκαταρκτικών επιχειρήσεων στη Λιέπαγια, κατάφερε να κρυφτεί στη Δυτική Γερμανία για δεκαετίες, εργαζόμενος ως οδηγός λεωφορείου στο Αμβούργο με πλαστά έγγραφα. Η σύλληψή του το 1975 ήταν αποτέλεσμα μιας υπομονετικής έρευνας με επικεφαλής τον Γερμανό εισαγγελέα Άνταλμπερτ Ρούκερλ. Η δίκη του Αράης, που διεξήχθη μεταξύ 1976 και 1979, έγινε μια από τις πιο εξαντλητικές και καλά τεκμηριωμένες δίκες που σχετίζονται με το ολοκαύτωμα στις χώρες της Βαλτικής. Το δικαστήριο άκουσε καταθέσεις από περισσότερους από 200 μάρτυρες, εξέτασε χιλιάδες έγγραφα και ανασκεύασε λεπτομερώς τις επιχειρήσεις της μονάδας του μεταξύ 1941 και 1943. Ο Αράης κρίθηκε ένοχος για άμεση εμπλοκή στη δολοφονία περισσότερων από 13.000 ανθρώπων και συνενοχή στον θάνατο άλλων 13.000. Καταδικάστηκε σε ισόβια κάθυρξη, την αυστηρότερη ποινή που επιβλήθηκε ποτέ από γερμανικό δικαστήριο σε συνεργάτη των χωρών της Βαλτικής. Πέθανε στη φυλακή στο Κάσελ το 1988, χωρίς να δείξει καμία μεταμέλεια για τα εγκλήματά του. Η πιο δραματική περίπτωση εξοδικαστικής δικαιοσύνης ήταν η εκτέλεση του Herbert Κουκούρς, ενός από τους υπολοχαγούς του Αράης που είχε συμμετάσχει άμεσα σε σφαγές στη Λιέπαγια, τη Ρήγα και αλλού. Ο Κουκούρς ήταν αεροπόρος πριν από τον πόλεμο και χρησιμοποίησε αυτή την εμπειρία για να δραπετεύσει στη Βραζιλία, όπου έζησε ανοιχτά με το πραγματικό του όνομα για 2 δεκαετίες. Το 1965
Ισραηλινοί πράκτορες της Μοσάντ εντόπισαν τον Κούκουρς στο Σάο Πάολο και τον παρέσυραν στην Ουρουγουάη με το πρόσχημα επιχειρηματικών ευκαιριών στον αεροπορικό τουρισμό. Στις 23 Φεβρουαρίου 1965 βρέθηκε νεκρός σε μια εξοχική κατοικία κοντά στο Μοντεβιδέο, δείχνοντας σημάδια εκτέλεσης. Μια επιστολή που αφέθηκε στο σημείο ανέφερε ότι είχε δικαστεί και εκτελεστεί για τα εγκλήματά του κατά του εβραϊκού λαού. Τα μνημεία που ανεγέρθηκαν κατά τη Σοβιετική εποχή απέφυγαν επιμελώς οποιαδήποτε αναφορά στην εβραϊκή ταυτότητα των θυμάτων ή στα αντισημιτικά κίνητρα των δραστών. Οι αναμνηστικές πλάκες μιλούσαν αόριστα για θύματα φασιστικής τρομοκρατίας, χωρίς να διευκρινίζουν ποια ήταν, γιατί είχαν σκοτωθεί ή πώς έγινε η εξόντωσή τους. Η κατάσταση άλλαξε δραματικά μετά την ανεξαρτησία της Λετονίας το 1991. Η νέα δημοκρατική κυβέρνηση ξεκίνησε μια διαδικασία ιστορικής αναγνώρισης που αναγνώρισε συγκεκριμένα την ιδιαίτερη φύση της εβραϊκής γενοκτονίας και την ευθύνη των Λετονών συνεργατών στην υλοποίησή της. Νέα μνημεία ανεγέρθηκαν με ειδική αναφορά στα Εβραία θύματα του Σκεντέ, αρχεία που ήταν ταξινομημένα για 5 δεκαετίες άνοιξαν. Διευκολύνθηκε η ανεξάρτητη επιστημονική έρευνα, η οποία τεκμηριώνει διεξοδικά τόσο τη σφαγή όσο και το κοινωνικό και πολιτικό της πλαίσιο. Ωστόσο, αυτή η διαδικασία ανάκτησης μνήμης δεν έχει περάσει χωρίς σημαντική αντίσταση, η οποία αντανακλά τις επίμονες διαιρέσεις στη σύγχρονη λετονική κοινωνία. Οι εθνικιστικοί τομείς έχουν αντισταθεί σε οποιαδήποτε συζήτηση περί τοπικής συνεργασίας, προτιμώντας αφηγήσεις που παρουσιάζουν όλους τους Λετονούς ως θύματα και όχι ορισμένους ως δράστες. Η εκπαίδευση για το ολοκαύτωμα στα λετονικά σχολεία παραμένει περιορισμένη και πολιτικά ευαίσθητη. Παρόλο που υπάρχει επίσημο πρόγραμμα σπουδών που περιλαμβάνει τη μελέτη της εβραϊκής γενοκτονίας, η πρακτική εφαρμογή ποικίλει σημαντικά μεταξύ περιοχών και μεμονωμένων σχολείων. Πολλοί εκπαιδευτικοί αποφεύγουν το θέμα λόγω της πολιτικής του ευαισθησίας, ενώ άλλοι δεν έχουν την απαραίτητη εκπαίδευση για να το αντιμετωπίσουν επαρκώς. Η ψηφιοποίηση των αρχείων έχει φέρει επανάσταση στην έρευνα για το ΣΕΝΤΕ και άλλα εγκλήματα του ολοκαυτώματος στη Λετονία. Οργανισμοί όπως το USHMM, το Yad Vashem και το κέντρο Simon Wiesenthal έχουν συνεργαστεί σε έργα που έχουν καταστήσει διαθέσιμα χιλιάδες προηγουμένως απρόσιτα έγγραφα. Τα μαθήματα της ΣΕΝΤΕ υπερβαίνουν το συγκεκριμένο ιστορικό της πλαίσιο. Η σφαγή καταδεικνύει πώς οι φαινομενικά πολιτισμένες κοινωνίες μπορούν να καταρρεύσουν στη βαρβαρότητα όταν η εξτρεμιστική ιδεολογία, το κοινωνικό τραύμα, η εγκληματική ηγεσία και η λαϊκή συνενοχή συνδυάζονται σε μια τέλεια καταιγίδα οργανωμένου κακού. Τα ευρήματα έχουν συμβάλει στην ανάπτυξη συστημάτων έγκαιρης προειδοποίησης για την πρόληψη γενοκτονιών, στη βελτίωση της εκπαίδευσης των διεθνών ειρηνευτικών δυνάμεων και στην καλύτερη κατανόηση των ψυχολογικών μηχανισμών που επιτρέπουν στα καθημερινά άτομα να εμπλέκονται σε μαζικές δολοφονίες. Η δικαστική κληρονομιά του ΣΕΝΤΕ παραμένει ελλειπής και αμφιλεγόμενη περισσότερα από 80 χρόνια αργότερα. Η δικαιοσύνη ήταν μερική καθυστερημένη και συχνά ανεπαρκής. Ωστόσο, η επιδίωξη αυτής της δικαιοσύνης έχει δημιουργήσει σημαντικά προηγούμενα για το διεθνές δίκαιο, έχει θεσπίσει πρότυπα για την κρατική ευθύνη στη διατήρηση της μνήμης και έχει καταδείξει ότι ορισμένα εγκλήματα είναι τόσο θεμελιώδη που υπερβαίνουν τους χρονικούς και δικαιοδοτικούς περιορισμούς.